φωτίζουν η νέα Ιερουσαλήμ, η καρδόξα Κυρίου έπεισε ανέτειλε, χορευενή και αγάλους Υιών, σύνε αγνείτε που Θεοτόκε, εν τη εγεύση του τόκου σου. Χριστός το γένον Πάσχα, το ζώθη τον θύμα, αμνός Θεού ο αίρον την αμαρτίαν κόσμου. Σήμερον πάσα κτήσης αγάλετε και χαίρειν, ότι Χριστός ανέστη και άδεισες κυλεύθη. Ο Θείας, ο Φίλης, ο γλυκητάτης σου φωνής, με θυμώνα ψευδόσγα, επικύλω έσεστε, μέχρι τερμάτων αιώνος Χριστέ, είναι η πιστή άγγυραν ελπίδος, κατέχοντες αγαλόμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, μεγαλύνον ψυχή μου της τρεις υποστάτου και αδιαιρέτου θεότητος το κράτος. Και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Χαίρε Παρθένε, χαίρε, χαίρε ευλογημένη, χαίρε δε δοξασμένη, ως γάριος ανέστη, τρίμερος εκτάφου. Ο Πάσχα το Μέγα και ιερότα τον Χριστέ, ο σοφία και λόγε του Θεού και δύναμης, δίδου ημίν εκτυπωτερόν, σου μετασχήν εν τη ανεσπέρω, ημέρα της βασιλείας σου. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτω, θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Αναστάς ο Ιησούς από του τάφου, καθώς προείπεν, έδωκεν ημίν την αιώνιον ζωή και μέγα